Για το επαιτειακό τεφός 200 του Drive ψάχναμε κάτι μοναδικό, όπως για παράδειγμα ένα αυτοκίνητο που να μην έχουμε οδηγήσει ποτέ ξανά. Δεν ήταν εύκολο, αφού από το 96 που κυκλοφόρησε τον πρώτο τεύχος μέχρι σήμερα έχουμε βάλει στο χέρι ουσιαστικά τα πάντα. Εκτός από μια McLaren. He's the guy who's the talk of the town with the restless guy. Παρασκευή απόγευμα λοιπόν στο Μιλάνο με μια MP412C δική μας ως το πρωί της Δευτέρας που πρέπει να την παραδώσουμε στο Μονακό. Ακούγεται πολύς χρόνος, αλλά με το κλειδί ενός Supercar στην τσέπη δυστυχώς κυλά πολύ γρήγορα. Πρέπει να ξεμπερδεύουμε με την εθνική και να επικεντρωθούμε στο νοτιοδυτικό τμήμα των Άλπαιων πέρα από τη Γαλλική Ριβιέρα, στις ειδικές του Ράλι Μοντε Κάρλο και στη φημισμένη Route Ναπολεόν που ξεκινά από τις Κάνες και καταλήγει στην Γκρενόμπλη. Στις αρχές της δεκαετίας του 90, η McLaren έδειξε τι είναι ικανή να κάνει για να ασχοληθεί με τα αυτοκίνητα δρόμου. Η τριθέσια F1 που είχε σχεδιάσει ο Gordon Murray και έπαιρνε ζωή από έναν V12 της BMW αποτέλεσε το σημείο αναφοράς για τα Supercars σε ό,τι είχε να κάνει με τις επιδόσεις, το κράτημα και την αεροδυναμική απόδοση. Ανάλογη συνέχεια βέβαια δεν υπήρξε, διότι η ομάδα επικεντρώθηκε σε αυτό που έκανε και κάνει με μεγάλη επιτυχία, τους αγώνες Φόρμουλα 1. Ωστόσο, στα τέλη της περασμένης δεκαετίας, ο Ρον Ντένις αποφάσισε να αποσυρθεί σταδιακά από τις πίστες και να στήσει την McLaren Automotive, στην ουσία έναν καινούριο κατασκευαστή, δίπλα στην ομάδα Φόρμουλα 1. Η McLaren υποστηρίζει ότι η MP412 προσφέρει άνεση λιμουζίνας και δεν υπερβάλλει. Χάρη στην άψογη θέση οδήγησης και στην ταξιδιάρικη λειτουργία του κυβωτίου διπλού συμπλέκτη, φτάνεις από το Μιλάνο στις Κάνες εύκολα, σαν να γυρίζεις απλώς σελίδα στο χάρτη. Όταν κάτω από τον μπαλκόνι του δωματίου σε περιμένει ένα αυτοκίνητο σαν αυτό και λίγα μόλις χιλιόμετρα από το ξενοδοχείο ξεκινά μια από τις πιο συναρπαστικές διαδρομές στην Ευρώπη, ο ύπνος είναι απλώς χάσιμο χρόνου. Η Route Ναπολεόν είναι προφανές από που πήρε το όνομά της. Η ιστορία λέει ότι η ήττα στη Ρωσία οδήγησε στη διάσπαση των δυνάμεων του Ναπολέοντα και τον ίδιο στην εξορία το 1814 στην ίσο Έλβα, στο αρχιπέλαγος της Τοσκάνης. Ένα χρόνο αργότερα δραπέτευσε, έφτασε στις Κάνες και από εκεί επέλεξε αυτή τη διαδρομή για να κινηθεί βόρεια ως την Γκρενόμπλη. Επικοινωνιακά και όχι μόνο, η McLaren ποντάρει πολύ στη μεταφορά τεχνολογίας από τη Φόρμουλα 1 στο δρόμο. Ήταν ο πρώτος κατασκευαστής που χρησιμοποίησε ανθρακονήματα για να φτιάξει μονοκόκ σασί στη Φόρμουλα 1. Μάλιστα με αυτό ο Τζον Βότσον πήρε τη νίκη στο Βρετανικό Grand Prix το 1981. Πολύ φυσικά λοιπόν από αυτό το υλικό έχουν φτιάξει και το πλαίσιο της MP412C. Ζυγίζει μόλις 75 κιλά και είναι 25% πιο άκαμπτο από ένα αντίστοιχο αλουμινένιο και ταυτόχρονα 25% πιο ελαφρύ. Τη σεζόν του 97, πολλοί φωτογράφοι κυρίως παρατηρούσαν τα δισκόφρενα των MP412 που οδηγούσαν ο Χάκινεν και ο Κούλθαρτ πυρωμένα σε σημεία της πίστας που κανονικά δεν θα έπρεπε να είναι. Κάποια στιγμή ο φωτογράφος Darren Heath του F1 Racing βρήκε για λίγο εκτεθειμένη την McLaren του Χάκινεν μετά από μια εγκατάλειψη, φωτογράφησε το cockpit
και η εικόνα αυτή αποκάλυψε την ύπαρξη ενός τρίτου πεντάλ. Με αυτό, ο οδηγός μπορούσε να φρενάρει τον πίσω εσωτερικό τροχό στην είσοδο της στροφής, να προκαλέσει έτσι ένα φαινόμενο περιστροφής και να φέρει το ρίγχος πιο εύκολα και με περισσότερα χιλιόμετρα στην κορυφή. Το σύστημα αυτό είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα στην McLaren και μετά από την διαμαρτυρία των υπόλοιπων κατασκευαστών απαγορεύτηκε στο βραζιλιάνικο Grand Prix της επόμενης χρονιάς. Παρ' όλα αυτά, η εξέλιξή του δεν πήγε χαμένη αφού χρησιμοποιείται σε μια άλλη MP412. Αυτή είναι εδώ. Η McLaren Automotive σχεδιάζει πλέον τους δικούς της κινητήρες. Ο συγκεκριμένος είναι ένας V8 3,8 λίτρων που αποδίδει 625 ύπους και 61 κιλά ροπή. Η απόκριση στον γκάζι δεν είναι επίπεδου Ferrari 458, ωστόσο ακούει στις μικρορυθμίσεις μέσα στη στροφή και γενικά μπορείς να ρυθμίσεις με ακρίβεια το ποσοστό της ροπής που φτάνει στους πίσω τροχούς. Οι επιδόσεις με 3,1 για τα 100 αποστάση και περισσότερα από 333 τελική είναι σίγουρα καταιγιστικές. Στη βάση της κεντρικής κονσόλας βρίσκεται το Active Panel. Στην ουσία πρόκειται για δύο περιστροφικούς διακόπτες. Ο ένας, με το γράμμα H που σημαίνει Handling, ελέγχει οτιδήποτε έχει να κάνει με το κράτημα, τη λειτουργία του διαφορικού, του ESP και φυσικά της ανάρτησης. Ο άλλος, με το γράμμα P που σημαίνει Powertrain, ελέγχει τη χαρτογράφηση του κινητήρα, του κυβωτίου και την ένταση του ήχου που φτάνει στην καμπίνα. Παρότι τα ηλεκτρονικά παίζουν σημαντικό ρόλο στο στήσιμο του αυτοκινήτου, ό,τι αγγίζεις κατά την οδήγηση έχει στεγνή μηχανική αίσθηση. Το τιμόνι είναι βαρύ, μεταφέρει όλη την πληροφόρηση αφήνοντας μακριά τους κραδασμούς. Και τα πάντλς του κυβωτίου είναι σκληρά όπως στη Φόρμουλα 1. Δεν θυμίζουν διακόπτη, αλλά περισσότερο ένα χειροκίνητο λευγέ. Το αυτοκίνητο της δοκιμής φοράει τα έξτρα κεραμικά δισκόφρενα. Σύμφωνα με τη McLaren, η διαφορά σε σχέση με τα συμβατικά δεν έχει να κάνει τόσο με την απόδοση όσο με την αντοχή. Πράγματι, μετά από 600 χιλιόμετρα στα βουνά, αποδίδουν όπως το πρώτο πάτημα. Η ανάρτηση αποτελείται από διπλά ψαλίδια και ηλεκτρονικά ελεγχόμενα αμορτισέρ, συνδεδεμένα με ένα υδραυλικό κύκλωμα. Αυτό επιτρέπει στη McLaren να καινοτομεί καταργώντας τις αντιστρεπτικές. Η κλίση στις στροφές και η βύθιση στο φρενάρισμα αντιμετωπίζεται αυξάνοντας την πίεση στην πλευρά που δέχεται ή καλύτερα που πρόκειται να δεχτεί το φορτίο. Έτσι η ανάρτηση είναι σκληρή όταν πρέπει και τελείως ανεξάρτητη όταν δεν υπάρχει μεταφορά βάρους κατά τον εγκάρσιο ή τον διαμήκη άξονα. Στην πράξη και σε ένα δρόμο σαν αυτό, το πλεονέκτημα δεν είναι μόνο η άνεση, αλλά κυρίως το γεγονός ότι η MP412 περνά flat out εκεί που κανονικά με ένα αυτοκίνητο τέτοιων επιδόσεων θα έπρεπε να φυλάγεσαι. Δεν βολεύεται ιδιαίτερα στις αργές στροφές, αντιδρά με λίγη υποστροφή στην πίεση και χωρίς ένα μηχανικό μπλοκέ δεν μπορείς να την οδηγήσεις θεαματικά όπως την 458. Παρ' όλα αυτά, στις γρήγορες καμπές και τα διαδοχικά εσάκια είναι απίστευτα γρήγορη και απερίγραπτα απολαυστική. Πρέπει να κάνεις την υπέρβαση, να εμπιστευτείς το brake steer και να βουτήξεις την είσοδο με χιλιόμετρα που λες αποκλείεται. Τότε θα νιώσεις την κορυφή να σε τραβά σαν μαγνήτης, ενώ το αυτοκίνητο περιστρέφεται γύρω από τον εμπρός εσωτερικό τροχό.
και οι ομίχλοι που μας κυνηγούσαν όλο το Σαββατοκύριακο. Μας πρόλαβαν τελικά στην Γκρενόμπλ μαζί με τη νύχτα. Παρ' όλα αυτά, η εναλλακτική της Εθνικής Οδού δεν πέρασε στιγμή από το μυαλό μας. Ξεκινήσαμε την κάθοδο προς τον νότο, από τον ίδιο ακριβώς δρόμο. Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? Το ταξίδι με ένα τέτοιο αυτοκίνητο δεν χρειάζεται να έχει προορισμό. Αν πάντως πρέπει οπωσδήποτε να φτάσεις κάπου, τότε το Μονακό είναι ο ιδανικός. Το περκυπάτο είναι άμεσα συνδεδεμένο με τις πιο σημαντικές στιγμές της McLaren. Εδώ έκανε τον ντεμπούτο της η ομάδα το 1966. Το 1970, λίγες μέρες πριν χάσει τη ζωή του, εδώ έτρεξε τον τελευταίο του αγώνα ο Bruce McLaren. Εδώ έγραψε ιστορία και ο Ayrton Senna με 6 συνολικά νίκες, οι 5 από τις οποίες διαδοχικές από το 89 έως το 93. Μετά από 2,5 μέρες και 1500 συναρπαστικά χιλιόμετρα με την MP412C, πιστεύω περισσότερο από ποτέ ότι η McLaren είναι ο μόνος κατασκευαστής που μπορεί πραγματικά να αποτελέσει το αντίπαλο δέος για τη Ferrari. Γιατί το υψηλό τεχνολογικό προφίλ συνδυάζεται με την κουλτούρα που πηγάζει από τη βαριά αγωνιστική κληρονομιά. Όσο για μας το drive, το τέλος κάθε ταξιδιού είναι η αρχή ενός άλλου.